Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και όπως μάλλον ξέρετε έχουν βγει κάποιες αλλαγές στο Brawl Stars, στο Ranked. Το pass αυτό εδώ. Ο νέος παίκτης, ο Phoenix. Τρίο Showdown. Νέα σεζόν, νέο pass. Με αυτά τα skins του Frank. Αυτό μου αρέσει πολύ. Το title δεν μου λέει κάτι, αλλά σήμερα ήρθαμε να δοκιμάσουμε τον Phoenix. Για αρχή σε Brawl Ball. Τον έχω χθες τον πήρα, δεν έχω παίξει προχθές. Δεν έχω παίξει πολύ, αλλά ούτε και λίγο, όχι, χάσαμε. Εντάξει, χάσαμε. Ξέρω ενός πες. Αλλά δεν πες αυτό το κύπελα. Τίποτα. Συγγνώμη που ακούγομαι λίγο κάπως, αλλά μόλις ξύπνησα και κάνω βίντεο. Πες μου το πώς. Victory's empty. I felt it! That was positively embarrassing! Όχι. Πολύ ωραίο και το gadget του. Αν δείτε έχει ένα πράγμα που δείχνει που ήταν πριν 3 δευτερόλεπτα, γιατί αν έχεις το gadget, γιατί το έχω, το φορτώνει. Ναι, και αλλαγή στα gadgets, και επίσης αυτή η αλλαγή στα gadgets δεν μ' αρέσει. Ωραία. Και αυτός ο Phoenix είναι πολύ φρίκος. Τι να το βάλω. Κάτι πολύ προστάτευμα στο βάρος. Τόσο σαν. Ρενίτα. Πω. Ωραία, δεν γίνεται. Και στο μεταξύ λέει κάτι χαρούνι, κατά μελουχιέ. Ωραία. Πες μου ότι είναι μποτάκια πρέπει να είναι. Να βλέπετε αυτό εκεί που ρίχνω. Ναι, και η super του κάνει τα shots των αντιπάλων πιο αργά, και αν τη στείλει στον αντίπαλο και είναι μέσα ο αντίπαλος, από ό,τι έχω παρατηρήσει κάνει λίγο περισσότερο damage.
Έπρεπε να κάνω gadget εκεί πέρα, είναι η αλήθεια, αλλά δεύτερος, όχι και πολύ άσχημο. Λοιπόν, συνεχίζουμε το βίντεο. Έκανα ένα μικρό διάλειμμα για να κάνω μια δουλίτσα για τους Discord server μου. Μην ξεχάσετε να μπείτε. Το όνομά μου είναι, για να με κάνετε add, Panos 14 Pro, και αν με κάνετε add και μου πείτε πως είστε από το YouTube, θα σας στείλω το Discord server. Όχι με αυτό το μυαλό. Το όνομα στο Discord θα σας το γράψω κάπου εδώ. You cannot outrun the desert. Κοιτάξτε, power level 8 τον έχω. Κάθε φορά που παίρνω ένα παίκτη προσπαθώ να τον ανεβάζω από το tier 1 power level. Δεν ξέρω τι ακριβώς έκανε η Τάρα. Κι άλλος φίνεις. Στο μεταξύ έχω πάρει το hyper της Mandy. Πολύ καλό και ωραίο. Ωραία, τώρα θα κάνουμε dodge. Ρε φίλε, μέχρι ένα σημείο μπορώ dodge. Ωραία, πάμε να δούμε λίγο τις αλλαγές. Βασικά, το hyper της Mandy. Να το. Δεν την έχω και χαμηλά, 9 την έχω. Όσοι ξέρετε, η απλή super της Mandy είναι έτσι, πάει μέχρι το άπειρο. Τι λέτε να κάνει hyper, αν δεν την έχετε δει. Κουατσάου! Κουατσάου, πετυχαίνω τα bots τώρα εγώ. Κουατσάου. Γενικά η Mandy είναι πολύ σπασμένη σαν παίκτρια. Και για να σας αποδείξω το τι κάνει super του Finks, θα τη βάλω εδώ. Βλέπετε, αργεί τη βολή και μπορείς να τον τζάρεις. Και αυτό που σας έλεγα για το damage, δείτε, 2.700. 3.375. Και βλέπετε αυτό. Αυτό είναι για το gadget. 4.500. Αμάν. Μ' αρέσει αρκετά σαν παίκτης.
Στο μεταξύ λέγαν πως θα βγει μια Λούμι. Ποτέ δεν νομίζω να βγήκε. Αρκετά καλός παίκτης. Kablam, pals, that sizzle! Brawn and beauty. Κοντεύω να πω και Max Air το Colt. Τσεκάρτε λίγο skins. Bullet storm. Αυτό. Brawn Το, and beauty. αυτό που είναι του Pass. Αυτό. Τη True Silver. Θέλω πολύ. Εντάξει, το Mega Colt δεν θα το συζητήσω για πως το θέλω. Αυτό. Gotta hurt. Μου μοιάζει με το Light Angel Colt. Αυτό μ' αρέσει. Και αυτό μ' αρέσει. Βασικά όλα μ' αρέσουν. Εντάξει, προφανώς θέλω και True Gold. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και τα λέμε.